Το λόγο έχει τώρα ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, κύριος Μαυροδής Βορύδης. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Βρίσκομαι, νομίζω, στον αντίποδα της προηγούμενης τοποθέτησης, υπό την έννοια ότι, κατά την ταπεινή μου άποψη, τα πάθη είναι σύμφυτα με την ανθρώπινη φύση και υπό ορισμένες προϋποθέσεις μπορεί να είναι και εξαιρετικά διασκεδαστικά. Τώρα, προφανώς χρειάζεται μέτρο στη χρήση. Αυτά, ξέρετε, τα έχουν αντιμετωπίσει στην ηθική φιλοσοφία εδώ και πάρα πολλά χρόνια, άρα δεν είναι ανάγκη να ανακαλύπτουμε την πυρίτιδα σε αυτό το ζήτημα. Αλλά καμιά φορά η ειδονή, οφείλω να πω, συνίσταται ακριβώς στην εκτροπή από το μέτρο. Άρα και αυτό ας συνυπολογιστεί μέσα στις γενικότερες αναζητήσεις μας του φαινομένου. Όσον αφορά όμως το συγκεκριμένο, επιτρέψτε μου να πω ότι συμβαίνουν πολύ σαφή πράγματα. Το ένα είναι, κύριε Υπουργέ, πληρώνουμε 30.000 ευρώ την ημέρα και πληρώνουμε 30.000 ευρώ την ημέρα ως πρόστιμο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι έχουμε κάνει την απόλυτη ανοησία, κύριε Πρόεδρε. Η απόλυτη ανοησία είναι ότι έχουμε απαγορεύσει όλα τα ηλεκτρονικά παίγνια στην Ελλάδα. Όταν λέμε όλα, όλα, δεν μιλάμε για τα τυχερά. Όλα. Απαγορεύεται στην Ελλάδα να έχει ηλεκτρονικά μηχανήματα. Ξέρετε, αυτό επίσης έχει μία διαλεκτική. Η διαλεκτική ήταν ότι επειδή υπήρχαν ηλεκτρονικά μηχανήματα και είχε βρεθεί τρόπος τα τεχνικά να τρέπονται ευκόλως σε τυχερά, κατέληξε ο νομοθέτης, βλακωδός ποιόν, να απαγορεύσει όλα τα ηλεκτρονικά παίγνια. Και εδώ είμαστε σήμερα. Ένα δίλημα το οποίο από την άλλη μεριά ορθά ετέθη είναι πώς θέλετε να παίρνουμε φόρους από κάτι που είναι παράνομο. Για να πάρουμε φόρους πρέπει να το κάνουμε νόμιμο. Αλλιώς δεν μπορούμε να φάρουμε φόρους. Οφείλουμε απλώς να το καταστήλουμε. Άρα λοιπόν πρέπει εδώ να γίνει μια επιλογή. Ή θα νομιμοποιηθεί, άρα θα πάρουμε φόρους, ή θα κατασταλεί πρόταση σκουκουέ, οπότε δεν θα έχουμε φόρους. Διαλέγουμε και παίρνουμε. Εγώ παίρνω τους φόρους. Εγώ δηλαδή λέω ότι θα πρέπει να προχωρήσουμε σε ρύθμιση. Βεβαίως υπάρχουν κίνδυνοι, βεβαίως υπάρχουν ζητήματα, βεβαίως είναι αλήθεια. Μπορεί και να καταστραφούν άνθρωποι. Όμως, κυρία Πρόεδρε, άνθρωποι καταστρέφονται και από την κατάχρηση του αλκοόλ. Άνθρωποι καταστρέφονται και από τον καπνό. Άνθρωποι καταστρέφονται, θα μου επιτρέπετε να σας πω, γιατί έχουν μια έντονη ροπή στις σεξουαλικές καταχρήσεις. Άνθρωποι καταστρέφονται για χίλιους λόγους που έχουν να κάνουν με την κατάχρηση των παθών. Τι να κάνουν. Δεν ξέρω εάν εδώ μέσα στην αίθουσα επικρατεί η άποψη ότι το ελληνικό δημόσιο και το κράτος πρέπει να αποτελεί ένα είδος μπαμπά των ενηλίκων. Εγώ είμαι στην αντίθετη κατεύθυνση. Οι ενήλικοι θα κάνουν τις επιλογές τους, θα κοιτάξουν να φροντίσουν να περιορίσουν τα πάθη τους και τις αγωνίες τους. Αν τα καταφέρουν, τα κατάφεραν. Αν δεν τα καταφέρουν, υπάρχει αυτή η λαμπρή έννοια μέσα στην φιλελεύθερη σκέψη που είναι η αρχή της ατομικής ευθύνης, θα πληρώσουν για τα σφάλματά τους. Αυτό εγώ καταλαβαίνω γενικά ως μια κοινωνική, αν θέλετε, λειτουργία που για μένα έχει νόημα. Τώρα, το να ρυθμίσουμε την αγορά επίσης βεβαίως έχει νόημα. Και όμως εδώ πρέπει πάλι να πάρουμε αποφάσεις. Παραδείγματος χάρη, εγώ καταλαβαίνω, κύριε Υπουργέ, ότι θα μπορούσε το κράτος, μιας και είμαστε στον δικό σας τον τομέα, να παίρνει ορισμένες αποφάσεις γιατί προωθεί αξίες. Γιατί τον ενδιαφέρει, παραδείγματος χάρη, η καλλιέργεια του πολιτισμού. Αυτό καταλαβαίνω, ότι εκεί μπορεί να αφιερώσουμε πόρους. Ποια είναι ακριβώς η δημόσια αξία που προωθείται με τις υποδρομίες? Ποια είναι η δημόσια αξία? Μπορώ να καταλάβω ότι αυτό είναι ένα παιχνίδι. Δημόσια αξία δεν βλέπω. Εάν είχατε το επιχείρημα ότι βγάζουμε λεφτά από τις υποδρομίες, άρα το νόημα είναι να βγάζουμε λεφτά, τότε θα καταλάβαινα τι λέτε. Αλλά να χάνουμε λεφτά από τις υποδρομίες, αυτό ομολόγω δεν το καταλαβαίνω. Μπορώ να καταλάβω να χάσουμε λεφτά στο θέατρο. Γιατί έχει πράγματι μια αντικειμενική πολιτιστική αξία. Αλλά να χάνουμε λεφτά στις υποδρομίες, γιατί δεν τις αφήνουμε τις υποδρομίες να τις κάνει, όποιος θέλει να τις κάνει, ώστε με πάση περιπτώσει να μην τις πληρώνουμε εμείς. Και εκεί θα μπορούσαμε να βάλουμε και ένα φόρο, να είμαστε σίγουροι δε, ότι θα πάρουμε λεφτά και όχι θα χάσουμε λεφτά. Ένα δεύτερο. Έχουν λήξει νομίζω οι άδειες των καζίνων. Αυτές σκέφτεστε μήπως κάπως να τις ανανεώσετε, οπότε να πάρουμε και τίποτα λεφτά από εκεί, στην παρούσα φάση. Και ένα τρίτο. Γιατί κρατικό μονοπόλιο στον ΟΠΑΠ? Γιατί ξαφνικά
θα πρέπει, παραδείγματος χάρη, το άκουσε το επιχείρημά σας. Το επιχείρημά σας ήταν γιατί ανησυχούμε για τις κοινωνικές συνέπειες. Σύμφωνοι. Εγώ λέω λοιπόν, αν μπορεί να εκχωρεί, οπότε θα σπάσουμε υπό μια έννοια το μονοπόλιο, ας πάμε στην εκχώρηση. Και το λέω γιατί εδώ το σημαντικό ερώτημα είναι τελικώς. Γιατί θα πρέπει αυτό που είναι μια δραστηριότητα μη σύμφητη με την έννοια των βασικών χαρακτηριστικών της δημόσιας λειτουργίας να επαφείται στο κράτος. Άκουσα το επιχείρημα ότι ξέρετε το κρατάμε εμείς γιατί ελέγχουμε τους όρους του. Και γιατί δεν μπορούμε να βγάλουμε ένα νόμο για να ελέγξουμε τους όρους του και πρέπει να κρατάμε την επιχειρηματική λειτουργία. Θα βγάλουμε ένα νόμο και οριοθετήσουμε το πώς θα γίνεται η δουλειά. Αυτή είναι η δουλειά του κράτους. Να φτιάχνει το νομικό πλαίσιο ή και τις υποδομές της λειτουργίας. Όχι να ασκεί το ίδιο αυτό καθεαυτό την λειτουργία. Άρα λοιπόν, εάν θέλουμε να μιλήσουμε για αυτό που είναι σήμερα το πεδίο των τυχερών παιγνίων, νομίζω ότι η απάντηση βρίσκεται στο εξής απλό. Να αποφασίσουμε να απελευθερώσουμε τη συγκεκριμένη αγορά, να προχωρήσουμε σε ρύθμισή της, να θέσουμε κανόνες. Και θα μου επιτρέψετε κλείνοντας να πανηγυρίσω, κυρία Πρόεδρε, για την ελευθερία την οποία δίνει το διαδίκτυο, για την ελευθερία που επιτέλους εκεί υπάρχει ένας χώρος, ο οποίος όντως σε μεγάλο βαθμό είναι αρρύθμιστος, όντως σε μεγάλο βαθμό το κράτος δεν έχει βάλει το χέρι του και παρά τις στρεβλώσεις και τα προβλήματα, εξακολουθεί να παραμένει το διαδίκτυο ένας μεγάλος χώρος ελευθερίας, ατομικής δράσης και επικοινωνίας. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Βορύδη που έβαλε και ένα νέο στίχημα για το πώς οι ενήλικες θα πετύχουν το μέτρο, αν κατάλαβα καλά, και τον αυτοέλεγχο.